Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε με τον φίλο μου τον Νικολάκη εδώ πέρα στα Stumble Guys 1v1. Νικολάκη, είσαι έτοιμος? Ναι, κόλλησε το Stumble Guys νομίζω. Παιδάκια, κράσε ρε ο σερβερ του Stumble Guys, οπότε βγαίνουμε εδώ. Παρεπιπτόντως, μόλις άνοιξα ένα νέο account και έκανα το free spin και μου τύχε special. Ένα λεπτό να σας το δείξω. Το special. Σήμερα τώρα, το τύχα τώρα που μπήκα για να αρχίσω το βίντεο. Νικόλα, θα μιλήσεις? Να, κυριολεκτικά, δείτε εδώ. Έτυχα το special εδώ πέρα. Λοιπόν, σου ξαναστέλνω, Ωραία, κάτσε, Blogdath, Create. Ωραία, ο κωδικός είναι 24. «46». Ωραία. Πάμε να παίξουμε, παιδάκια. Λοιπόν, Νικόλα, είσαι έτοιμος? Ωραία. Παρεπιπτόντως, επειδή μιλάμε από Messenger, δεν θα ακούγεται ο φίλος μου. Αλλά υγεία. Ωραία, τι ωραία πράγματα. Να τυχαίνει special με το που μπαίνει στο παιχνίδι. GG. Μόνο σου. Δεν είμαι κι όμως. Πέρασα. Ευχαριστώ Νικολάκη που μου ανοίγεις τον δρόμο. Γάμω τον κόλο σου. Ευχαριστώ Νικολάκη. Ωραία, λοιπόν, Ωραία, θέλει ρημάτς ο φίλος μου, οπότε τώρα πάμε να βάλουμε κι άλλο ένα. Αλλά θα το βάλουμε με πάρα πολλά μποτάκια. Λοιπόν, το αγαπημένο μου, επειδή έπαιξε χτες μια τέτοια πίστα και είναι το αγαπημένο μου. Και αυτό εδώ, δεν ξέρω την πίστα, αλλά... Ωραία, να σου πω. Βασικά, απλά σου στέλνω. Πάμε. Πω μια blog. Ναι. Bots. Εγώ κάνω τσουλήθρα όλη την ώρα. Πάνω στα μποτάτσια. Πού είσαι ρε ναι? Πες μου ότι ψόφισες. Γαμό ρε φίλε. Πέθανα από τα μαλακισμένα μποτάκια. Πάτα live. Λοιπόν. Πάμε άλλο ένα, απλά θα βγάλω το blog τας. Ναι, θα σου στείλω.
Ωραία.